να μην ισχύεται σε ένα τα χρόνια. Άρα γίναμε σαν τραπέζα πάνω και κουτίζαμε τα όργανα ψηλά για να ακούτε και παρακολουθεί ο κόσμος τα όργανα και το χορευτή. Παρέα, φοβερή παρέα. Δεν μας αφήνουν να φύγουμε τότε. Και τα χρόνια δεν σε αφήνουν να φύγεις ο κόσμος. Λίγα λεφτά, λίγα φαγιά ήταν την εποχή, διάθεση και όρεξη ο κόσμος πολύ. Πού οφειλόταν δεν ξέρω. Είχε αγάπη ο κόσμος. Κρασιά στους τραγουδιστάδες! Έκανε πιο πλούσιο το άκουσμά του, άλλος μπορεί να πει ότι νοθεύτηκε το γνήσιο άκουσμα. Σήμερα σίγουρα δεν κρατιέται τόσο πολύ το τοπικό ιδιώμα, ενώ θα έπρεπε. Είναι πολλά τα σημεία που πρέπει να θυχθούν για να καταλάβει κανείς τι είναι αυτό που κάνει τους Δουρματιανούς να έχουν τέτοια κοινωνική και πολιτιστική δραστηριότητα, ώστε το χωριό να ξεχωρίζει και σε περίοδο πολέμου και σε περίοδο ειρήνης. Δεν σου κάναμε σένα, υγεία και σένα. Τον καιρό της τουρκοκρατίας η συμμετοχή των Ρουμματιανών ήταν πρωταγωνιστική σε κάθε επαναστατικό κίνημα, όπως και σε κάθε δύσκολη περίπτωση της πατρίδας. Στην περίοδο της γερμανικής κατοχής η συμμετοχή στην ένοπλη εθνική αντίσταση ήταν καθολική. Κατά την περίοδο αυτή έγινε ακόμα πιο έντονη και συμπαγής η συλλογική δράση των χωριανών. Και μπορούμε να πούμε ότι η περίοδος αυτή είναι και η κύρια αιτία της κοινωνικής και πολιτιστικής άνθησης του χωριού. Δόξα σε ο Θεός, να χαίρεστε τα παιδιά σας, τα στεφάνια σας και που αγαπάτε. Παρόλο που το χωριό είναι αραιοκατοικημένο, οι χωριανοί έχουν ομόνοια μεταξύ τους και έχουν αναπτύξει αρκετές συλλογικές δραστηριότητες. Ονομαστοί ήταν οι Ρουμματιανοί χορευτές και τραγουδιστές, όπως και τα όμορφα και σεμνά γλέντια που γινόταν εδώ σε κάθε κοινωνική εκδήλωση με την πατροπαράδοτη φιλοξενία. Οι παραδόσεις αυτές κρατούνται και σήμερα και η νεότερη γενιά μαθαίνει και ακολουθεί το παράδειγμα των παλαιότερων. Το χρώμα, το τσισαμίτικο απάνω στη μουσική διαφέρει από τις άλλες μουσικές. Το ίδιο τραγούδι βέβαια μπορεί να το παίξουμε και εμείς, μπορεί να το παίξουν και οι Ρεθυμιώτες και οι Ηρακλειώτες, αλλά εμείς έχουμε πιο αλέργο, έχουμε πιο εύθυμο,
πιο ζωντανό παίξιμο. Οι παλιοί χορευτές εκείνα τα χρόνια χορεύανε με μετρημένα ζάλα απάνω στη μουσική και ο καθένας έκανε τη φιγούρα του. Έβλεπες, λέω, ο καλός χορευτής δεν έπρεπε να κινείται από τη μέση του σώματος του και πάνω, μονάχα τα πόδια του. Τώρα έχει αλλάξει το πράγμα. Δυστυχώς το έχουν κάνει και μπαλέτο. Αυτά βέβαια τα κάνουν οι σημερινοί χοροδιδάσκαλοι, οι οποίοι έχουν κάνει κάτι χοροδιδασκαλία και μαθαίνουν των παιδιών, και ευτυχώς από και αυτά παρουσιαστήκανε, διότι σιγά σιγά ήθελε να εξαλειφθεί και το κριτικό στοιχείο, το κριτικός χορός. Μόνο οι παλιοί θα χορεύανε. Τώρα υπάρχει μια μεγάλη απήχηση ότι η νεολαία θα κρατήσει πάλι γιατί την παράδοση, άσχετο πως είναι και λίγο μπασταρδεμένη, να την πούμε έτσι κριτικά. Με καταλάβατε. Το παλιό τσισαμίτικο χρώμα το δικό μας ήταν ένα έντονο, χτυπητό, χορευτικό χρώμα που χορευότανε σερτό, πεντοζάλι, σούστα, χτυπητά και σεμνά. Αυτό το πράγμα σήμερα δεν το μαθαίνουν οι νέοι. Εμένα μου αρέσει πάντα να παίζω στρωτά, καθαρά. Δεν μου αρέσουν τα πολλές φιγούρες απάνω στο όργανο. Επειδή η μουσική δική μας είναι έτσι γραμμένη. Και οι παλιοί μας που παίζανε στρωτά και μετρημένα, όμορφα. Δεν χρειάζεται στην κριτική μουσική να βάλεις πολλά μπιχλιμπίλια πάνω που λέμε. Έτσι ήταν από τα παλιά χρόνια. Με ευχαριστεί να τύχω σε μια παρέα καλή. Δεν με απασχολούν τα λεφτά, ούτε δίνω σημασία και θα βγάλω στο κάθε γλέντι που θα πάμε. Με ευχαριστεί να παίξουμε ωραία, να δω καλούς χορευτές και καλές παρέες, να γλεντήσουμε όμορφα και να κρατήσει το γλέντι όσο μπορούμε περισσότερες ώρες. Αυτό με ευχαριστεί.